Πριν από 3 μήνες, η κάμερά μου κατέγραψε στο δάσος μια εικόνα που με στοίχιωσε. Μια οικογένεια αγριογούρουνων, μια μαμά με τα 3 μικρά της που έμοιαζαν με ζωντανούς σκελετούς. Δεν ήταν απλώς αδύνατα, ήταν ετοιμοθάνατα. Τι συνέβαινε σε αυτό το βουνό? Άρχισα να ψάχνω τις αιτίες. Μου είπατε τις ιδέες σας, κάποια αρρώστια ίσως, δηλητηρίαση ή ίσως επειδή ήταν καλοκαίρι και ξηρασία, η έλλειψη τροφής τα οδήγησε σε αυτή την κατάσταση. Ίσως η μητέρα εξαντλήθηκε προσπαθώντας να θυλάσει τα μικρά της χωρίς να βρίσκει αρκετό φαγητό. 1 μήνα μετά, το Σεπτέμβριο, η κάμερά μου τα κατέγραψε ξανά. Και εκεί ανάσανα ανακουφισμένος. Ήταν καλά, τα είχαν καταφέρει. Φαίνονταν πιο ζωντανά, πιο δυνατά. Τα μικρά είχαν μεγαλώσει. Όλα έδειχναν ότι η θεωρία της πείνας ήταν σωστή και πως τώρα που βρήκαν τροφή γλίτωσαν. Πίστεψα ότι το μυστήριο λύθηκε. Έκανα όμως λάθος. Ο Οκτώβριος ήρθε να ανατρέψει τα πάντα. Πρώτο κακό σημάδι. Το κοπάδι ήταν μικρότερο. Από τα 4 ζώα είχαν μείνει μόνο 3. Το ένα μικρό δεν τα κατάφερε. Αν ήταν απλή πείνα και είχαν αρχίσει να ανακάμπτουν, γιατί πέθανε? Κάτι άλλο τα κατέτρωγε από μέσα. Τον Οκτώβρη η απάντηση βρισκόταν μπροστά στα μάτια μου σε αυτή την πέτρα. Κοιτάξτε τα, δεν ξύνονται απλά. Ξύνονται με μανία. Υποφέρουν. Δεν υποφέρουν από πείνα. Υποφέρουν από ψώρα. Ένα μικροσκοπικό παράσιτο που σκάβει το δέρμα τους και προκαλεί αφόρητη φαγούρα. Αυτό που συμβαίνει στο σώμα τους είναι εφιαλτικό. Το παράσιτο εισχωρεί κάτω από την επιδερμίδα και σκάβει στοές για να γεννήσει τα αυγά του. Αυτή η διαδικασία προκαλεί μια βίαιη αλλεργική αντίδραση. Το δέρμα ερεθίζεται, σκληραίνει και σχηματίζει χονδρή κρούστα, ενώ το τρίχωμα πέφτει αφήνοντας το ζώο εκτεθειμένο στο κρύο και στις μολύνσεις. Και το χειρότερο, η ψώρα είναι εξαιρετικά μεταδοτική. Μεταδίδεται με την άμεση επαφή μεταξύ των ζώων. Γι' αυτό και τα 4 μέλη του κοπαδιού, η μητέρα και τα 3 μικρά της, είχαν όλα την ίδια άθλια εικόνα. Ένα άρρωστο ζώο μολύνει ολόκληρο το κοπάδι, ειδικά όταν ζουν τόσο κοντά όπως αυτή η οικογένεια. Τώρα όλα εξηγούνται. Η απώλεια βάρους τον Αύγουστο δεν ήταν από έλλειψη τροφής, ήταν από την εξάντληση. Τα ζώα με ψώρα δεν κοιμούνται, δεν ηρεμούν ποτέ και το σώμα τους καταραίει από το στρες. Είναι μια σκληρή πραγματικότητα, αλλά χωρίς θεραπεία. Τα άγρια ζώα με τόσο προχωρημένη ψώρα είναι τις περισσότερες φορές καταδικασμένα σε έναν αργό και βασανιστικό θάνατο. Τελικά ο εχθρός ήταν αόρατος. Η φύση έχει τους δικούς της κανόνες και συχνά είναι αμήλικτη. Το ένα μικρό χάθηκε, αλλά τα υπόλοιπα 3 ζώα συνεχίζουν να παλεύουν με την ασθένεια. Τουλάχιστον τώρα ξέρουμε την αλήθεια πίσω από τα σκελετωμένα αγριογούρουνα. Εσείς έχετε συναντήσει ποτέ ζώα με τέτοια συμπεριφορά στο βουνό? Γράψτε μου στα σχόλια.